Τα εμβόλια σώζουν ζωές, γι' αυτό μην τα φοβάστε. Είναι αθώα και χωρίς παρενέργειες. Αυτές είναι οι συστάσεις της Εθνικής Επιτροπής Εμβολιασμών προς όλους τους γονείς, με αφορμή την Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Ευαισθητοποίησης και Ενημέρωσης για τους εμβολιασμούς. Είναι γεγονός ότι παγκοσμίως γύρω στα 3,5 εκατομμύρια παιδιά σώζονται κάθε χρόνο από τα εμβόλια. Και γλιτώνουμε και 700 με 800.000 αναπηρίες που θα άφηναν οι αρρώστιες αυτές τα παιδιά. Απ' την άλλη πλευρά όμως υπάρχουν ακόμα χώρες υπανάπτυκτες, οι χώρες οι οποίες φοβούνται τα εμβόλια και δεν τα κάνουν και θρηνούν θύματα και θρηνούν περίπου στα 3 εκατομμύρια παιδιά ακόμα, ενώ έπρεπε και αυτά να είχαν εξαφανιστεί και να έχει τη δυνατότητα κανένας να τα εμβολιάσει και να σώσει τις ζωές αυτές. Η πιο καλή επένδυση είναι να κάνουμε τα εμβόλια και κάθε δολάριο που χαλάμε για εμβόλιο μας δίνει μια ανταπόδοση, ένα όφελος, σε οικονομικά μιλάω τώρα αυτή τη στιγμή, γύρω στα 30 με 110 δολάρια. Αλλά δεν είναι μόνο το οικονομικό θέμα, καταλαβαίνετε, όταν είναι το παιδί μου, το παιδί σας ή το παιδί κάποιου άλλου, είναι ο αρρωστός σου και τον προλάβεις, νομίζω ότι είναι σημαντικό, μια ανθρώπινη ζωή δεν κοστολογείται με χρήματα και θα πρέπει κανένας πάνω απ' όλα να βάζει την ανθρώπινη ζωή. Από το καλοκαίρι στη φαρέτρα των παιδιάτρων θα προσθεθεί ένα νέο καινοτόμο εμβόλιο, αυτό κατά της μηνυγκίτιδας Β, που αποτελεί μία από τις πλέον θανατηφόρες λοιμώδεις νόσους παγκοσμίως. Είμαστε η πρώτη χώρα που εφαρμόσαμε το εμβόλιο της μηνυγκίτιδος C το 2001 και το 2004 το εξαφανίσαμε τελείως τη μηνυγκίτιδα C, ενώ το 1998 είχαμε 270 κρούσματα και 37 θανάτους. Το 2004 δεν είχαμε κανένα κρούσμα και το 2012 δεν έχουμε κανένα κρούσμα μηνυγκίτιδος C. Υπάρχει όμως μια άλλη μηνυγκίτιδα, εμφανίστηκε μια άλλη, η οποία είναι μηνυγκίτιδα Β, υπάρχει εδώ και πολλά χρόνια, συμπλήρωσε το κενό αυτό που δεν υπάρχει C και τώρα αυτή τη στιγμή όσοι πεθαίνουν κάθε χρόνο ή όσοι νοσούν είναι από μηνυγκίτιδα Β. Ευτυχώς τα νέα είναι καλά. Έρχεται ένα καινούριο εμβόλιο στην αγορά μέσα στο καλοκαίρι, το οποίο θα καλύψει το κενό αυτό και θα μπορέσουμε να εντάξουμε αυτό το εμβόλιο στο Εθνικό Πρόγραμμα Εμβολιασμών για να εξαφανίσουμε και το στέλεχος αυτό της μηνυγκίτιδος. Είναι νέο εμβόλιο και μοναδικό στο είδος του. Νέο και μοναδικό παγκοσμίως, είναι το μοναδικό. Υπάρχουν και άλλες εταιρείες που ετοιμάζουν παρόμοιο εμβόλιο, αλλά δεν προβλέπεται να το κυκλοφορήσουν πριν 2 με 3 χρόνια το νωρίτερο οι άλλες εταιρείες. Επομένως, συνοπτικά θα έλεγα ότι οι γονείς πρέπει να έχουν εμπιστοσύνη στο Εθνικό Πρόγραμμα Εμβολιασμών, είναι τελείως τεκμηρωμένα, τελείως μελετημένα, είναι τελείως αποτελεσματικά τα εμβόλια, τελείως αθώα και θα πρέπει να εμβολιάζουν το παιδί τους με όσα εμβόλια μπορούν περισσότερα, μπορεί και ταυτόχρονα να κάνουν και 2 και 3 και 4 εμβόλια την ίδια στιγμή στα χέρια, στα πόδια, σε διαφορετικό σημείο, χωρίς καμία παρενέργεια απολύτως. Ιωάννα Αλεξίου για το Doctor's Channel.